Καλησπέρα. Θα σας κάνω ένα κόλπο το οποίο δεν το ξέρω και πολύ καλά, οπότε βαθμολογήστε με επίοικια. Τι κοιτάς εσύ, μωρέ? Λοιπόν, παίρνουμε 3 μικρά μπαλάκια και 3 κυπελάκια. Τοποθετούμε το πρώτο το μπαλάκι πάνω στο μεσαίο κυπελάκι. Σκεπάζουμε, κάνουμε τα μαγικά μας. Και το μπαλάκι βρέθηκε από κάτω. Φυσικά και θα βρισκόταν από κάτω, μαγικό κόλπο είναι. Παίρνουμε το δεύτερο μπαλάκι, το βάζουμε από πάνω. Ήταν ένα από κάτω, έτσι. Το θυμάστε ότι ήταν ένα από κάτω. Σκεπάζουμε, κάνουμε τα μαγικά μας. Και είναι 2 από κάτω. Φυσικά και είναι 2 από κάτω, μαγικό κόλπο είναι. Παίρνουμε το τρίτο, το βάζουμε από πάνω. Πώς ήταν από κάτω? 2. Οκ. Το σκεπάζουμε. Κάνουμε τα μαγικά μας. Και τώρα από κάτω είναι 3. Θα πάρουμε το ένα, το βάλουμε στην τσέπη. 2, έτσι. Τα βλέπετε όλοι. Είναι 2. Να το κάνουμε λίγο πιο δύσκολο. Τα κυπελάκια ανοιχτά. Έτσι. Πόσα θυμάστε ότι ήταν από κάτω? Για πείτε μου. Θυμάστε? Ήτανε 2. Κι όμως είναι 3. Τα βάζω και τα 3 πάνω από το κυπελάκι. Πόσα ήταν από κάτω? 3 δεν ήτανε? Λέτε να είναι 4. Για να δούμε. Για να δούμε. Κι όμως είναι ένα λεμόνι. Ένα λεμόνι. Και ένα μπαλάκι. Ευχαριστώ.